Ορίστε, κυρία Μονογιού. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε το λόγο, αγαπητέ συνάδελφε. Δεν είμαι μέλος αυτή την επιτροπή, όμως όταν είδα στο πρόγραμμα της Βουλής ότι σήμερα θα είναι αυτή η επιτροπή που θα φιλοξενήσουν τα θύματα αλλά και τις οικογένειες τέλος πάντων που έχουν περάσει αυτό το Γολγοθά και ήρθαν εδώ να καταθέσουν τις προτάσεις τους, δεν θα μπορούσα να λείπω. Διότι η οικογένειά μου, όπως και εγώ, είμαστε θύματα. Έχουμε θρηνήσει τέλος πάντων κάποιον δικό μας άνθρωπο, τον αδελφό μου. Ο αδελφός μου δεν ήταν ένας κακός οδηγός, ήταν ένας πολύ καλός οδηγός, ένας πολύ έμπειρος οδηγός. Όμως, και επίσης δεν έτρεχε, ούτε πέρασε κάποιο κόκκινο. Όμως, αν σε αυτό το δρόμο υπήρχαν μπάρες και κλειδώματα, περισσότερα φανάρια, δεν θα είχαμε θρηνήσει στην Κωνσταντίνου Καραμαλή τόσα θύματα. Μιλάω για αυτό το περιστατικό και πραγματικά νιώθω μεγάλο βάρος και μεγάλη ταραχή. Θα πρέπει λοιπόν να σκύψουμε πάνω από αυτά τα προβλήματα και θα πρέπει να διορθώσουμε τους δρόμους που δεν υπάρχουν μπάρες, να μπουν περισσότερα φανάρια, να υπάρξει ένας μεγαλύτερος έλεγχος για να μην θρηνούμε θύματα, να μην κλαίνε οικογένειες, γιατί μόνο αυτοί ξέρουν τι περνάνε. Όταν κλείνει μία πόρτα σε ένα σπίτι, βλέπεις πολλά πράγματα. Θέλω να ξέρετε ότι θα βρίσκομαι δίπλα σε αυτή την Επιτροπή. Έχουμε χρέος ως πολίτες, ως βουλευτές, να είμαστε δίπλα στην κοινωνία, να κάνουμε δράσεις στα σχολεία μαζί και με ανθρώπους, ας πούμε, που είναι γνωστοί, ας πούμε, στο χώρο της οδήγησης. Στη Μύκονο για δεύτερη φορά είχα συμμετέχει μαζί με τους οδηγούς Φόρμουλα 1 για να μπορέσουμε να δώσουμε ένα μήνυμα για την οδική ασφάλεια, είτε ότι δεν τρέχουμε στους δρόμους. Σταματούσαμε, ας πούμε, κόσμο στο δρόμο μαζί με την τροχέα, συμμετείχε και η αστυνομία πάνω σε αυτό, δίνοντάς τους κράνη. Είχαν συμμετέχει και πολλά παιδιά από σχολεία, αν και ήταν μήνας Αύγουστος. Θέλουμε την κοινωνία κοντά σε αυτό, να μπούμε και εμείς μέσα στα σχολεία και να διδάξουμε το τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε για να μην θρηνούμε θύματα, ίσως και καθημερινά στο δρόμο, αλλά και να δώσουμε αυτό το μήνυμα ότι είμαστε δίπλα τους. Πρόεδρε, θέλω να ξέρετε ότι θα βρίσκομαι δίπλα σας σε αυτή την Επιτροπή. Το έχουμε χρέος, γιατί εχθές ήταν ο αγαπητός μου και μονάκριβος αδελφός μου. Συναντάμε καθημερινά ανθρώπους που έχουν χάσει και δικούς τους ανθρώπους ή ήταν θύματα τροχαίων και ξέρουμε πολύ καλά το δράμα που περνάνε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, θα είμαι δίπλα σας. Ευχαριστώ. Κυρία Μονογιού, εμείς σας ευχαριστούμε που πήρατε την πρωτοβουλία να βρεθείτε σήμερα εδώ, αν και όχι μέλος της Επιτροπής. Είναι σημαντικό να έχουμε ανθρώπους, συναδέλφους, οι οποίοι
έχοντας βιώσει με αυτόν τον τραγικό τρόπο την απώλεια ενός αγαπημένου τους ανθρώπου, θέλουν να σταθούν δίπλα μας και να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια, η οποία προφανώς δεν θα μείνει μόνο στα λόγια, αλλά